Αδερφέ, είσαι πολύ ωραία φάτσα. Πώς σε λένε? Νικηφόρος. Νικηφόρος, για κρατά εδώ. Πώς σου φαίνεται αυτό? Ωραίο, ωραίο. Ωραίο. Ιλτό το πίνεις? Τότε αμέ. Αλήθεια, σ' αρέσει? ωραίος, Μήπως είναι λίγο βαρύ? Όχι, όχι. Είναι ωραίο. Κατάλληλος. Οκ. Πίνεις ιλτό το? Δεν πίνω πολύ καφεδάκι, ρε μπρο, Ναι. αλλά εντάξει, όταν πίνω. Γιατί? Ρε μπρο, δεν μ' αρέσει πολύ. Ξυπνάς το πρωί και τι κάνεις? Ξέρω εγώ, Πίνεις πιω νεράκι? Πρωινό, νερό Πρωινό. πρώτα, ναι. Πρωινό έτσι Τι αυγά. τρως το πρωί, αυγά? Αυγά σίγουρα εκεί, μπέικον. Ναι, βραστά ή. Βραστά. Οκ, μπέικον. Το ξέρεις το μπέικον δεν κάνει καλό. Ρε μπρο, εντάξει, Εντάξει, τι να είναι κάνουμε, ωραίο, είναι μικρός ωραίο, είναι ακόμα. νόστιμο, ρε Εντάξει. μπρο. Ναι. Και Αυτό. αυτό. Οκ. Έχεις σχέση? Ψωμάκια εκεί. Σχέση έχεις? Όχι. Όχι, το σκέφτηκες λίγο. Γιατί το σκέφτηκε ο φίλος σου? Εντάξει, εγώ πιστεύω είναι ωραίο παιδί. Είναι ωραίο αλλά δυσκολεύεται. Α, είναι δύσκολος. Είναι δύσκολος. Είναι δύσκολος, Πώς το θες το άλλο σου μισό? Ρε μπρο, να είναι Καλή κοντή, κοπέλα. ωραία. Κοντή, ναι. Ωραία. Ναι. Εντάξει, τώρα μαλλί δεν με νοιάζει. Δεν σε νοιάζει. Οκ. Και Αυτό να χαρακτήρα, είναι χαρακτήρα, καλή κοπέλα να είναι, ρε μπρο. διασκεδαστική χιούμορ να έχει. Δεν με πειράζει, Δεν ρε σε μπρο, ό,τι πειράζει. κάτσει, Οκ, ξέρω. οκ. Εντάξει. Να κάνουν όλοι follow την Λιτότο. Όλοι follow το Ιλτότο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.